Η Χαμάς παρακαλά για κατάπαυση του πυρός. Αυτό δήλωσε σήμερα το πρωί ο Ισραηλινός Υπουργός Πληροφοριών Έλλη Κοέν στο ραδιοφωνικό σταθμό του Ισραήλ Reset Bet, ο οποίος αρνήθηκε να απαντήσει στις εκτιμήσεις και τις πληροφορίες που διακινούνται στα μέσα ενημέρωσης πως μια κατάπαυση του πυρός ανάμεσα στο Ισραήλ και στη Χαμάς θα τεθεί σε εφαρμογή από την Παρασκευή. Η ειδησιογραφική ιστοσελίδα του Ισραήλ israelnationalnews.com, δηλαδή το κανάλι 7, από όπου αντλήσαμε και εμείς πληροφορίες, αναφέρει ότι ο Υπουργός είπε στο Reset Bet τα εξής. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια σημαντική διεθνή πίεση. Βλέπουμε ότι οι πηγές της Χαμάς παρακαλάνε για μια κατάπαυση του πυρός. Θα τερματίσουμε την επιχείρηση όταν εμείς αποφασίσουμε ότι έχουμε επιτύχει τους επιθυμητούς στόχους μας. Και συνέχισε διευκρινίζοντας και αναλύοντας τις επιθέσεις που διεξήγαγαν οι Ισραηλινές δυνάμεις εναντίον της Χαμάς, λέγοντας: είδαμε στην τελευταία μάχη ότι από την πλευρά του κράτους του Ισραήλ δεν υπάρχουν ιερές αγελάδες. Όλοι οι αξιωματούχοι της Χαμάς ήταν στόχοι, με εξουδετερώση και καταστροφή των υποδομών. Η Χαμάς κρύβεται σε σύραγγες. Δεν βλέπω καμία γενναιότητα σε αυτό. Ο Ντεϊφ, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κρύβεται 30 μέτρα κάτω από το έδαφος, σαν ένας δειλός. Με αυτές τις δηλώσεις, ο Ισραηλινός Υπουργός ανέδειξε φυσικά τη δύσκολη κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η Χαμάς, που αφού εκτόξευσε χιλιάδες ρουκέτες εναντίον του Ισραήλ, εναντίον πολιτών όλων των θρησκειών που κατοικούν στο Ισραήλ, δηλαδή όπως λέμε στην καθομιλουμένη με τυφλά χτυπήματα εναντίον όλων και κυρίως αμάχων, τώρα και μετά τη συντριπτική απάντηση των ένοπλων δυνάμεων του Ισραήλ, οι οποίες υπερασπίστηκαν την ασφάλεια όλων, και το ξανατονίζουμε, όλων όσων ζουν στο Ισραήλ, Εβραίων, Χριστιανών, Μουσουλμάνων κτλ. Όλων, παρά την προπαγάνδα που διακινείται στο διαδίκτυο και στα μέσα ενημέρωσης, κυρίως από χώρες που κατέχουν σημαντικά μεγάλα δίκτυα ενημέρωσης. Τώρα λοιπόν η Χαμάς, έχοντας υποστεί βαριές απώλειες σε ανώτερα και ανώτατα στελέχη της, σε υποδομές και πολύ πιθανόν επειδή οι ρουκέτες που έχει στην κατοχή της δεν είναι άπειρες, παρακαλά για κατάπαυση του πυρός, προβάλλοντας το ανθρωπιστικό δράμα των κατοίκων της Γάζας, τους οποίους η ίδια μεταχειρίζεται έχοντας τους κάνει ανθρώπινη ασπίδα. Προφανώς λοιπόν το Ισραήλ, παρά τις διαδηλώσεις κυρίως των χιλιάδων μουσουλμάνων και ειδικότερα Τούρκων που έχουν κατακλείσει τις ευρωπαϊκές πόλεις, δεν είναι διαθετημένο να σταματήσει, αν δεν ολοκληρωθεί η επιχείρηση, αφού γνωρίζει ότι σε λίγο χρονικό διάστημα η Χαμάς θα ξαναεξοπλιστεί με νέους μαχητές και θα εφοδιαστεί με νέες ρουκέτες. Εμείς, χωρίς να γνωρίζουμε αν όντως τεθεί σε εφαρμογή μια κατάπαυση του πυρός από αύριο, απλά θα σχολιάσουμε ότι όταν ένα μέρος του σώματος έχει σύψει, αυτό πρέπει να καθαριστεί καλά και εντελώς, ώστε να μην υπάρχει μόλυνση στα υπόλοιπα μέρη. Και σε συγκεκριμένη περίσταση, η οργάνωση της Χαμάς είναι η σύψη, και ίσως είναι η ώρα να πραγματοποιηθεί μια χερσαία επιχείρηση ώστε να ελαχιστοποιηθούν και οι ανθρώπινες απώλειες σε αμάχους. Ο τελικός στόχος είναι και πρέπει να είναι η ειρηνική διαβίωση και των Παλαιστινίων και των Ισραηλινών, που όπως φαίνεται, όσο υπάρχει η Χαμάς, αυτό δεν θα είναι εφικτό.